Καλημέρα, καλησπέρα στην πανέμορφη παρέα του YouTube. Ξανά εδώ, ξανά μαζί. Σήμερα είμαστε εδώ πέρα με το Peugeot, το 107 και πιο συγκεκριμένα, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά στην κάμερα, εδώ πίσω τι έχουμε. Έχουμε πάρει κάτι πραγματάκια τα οποία και θα τοποθετήσουμε σήμερα στο μάξι. Οπότε, wish me good luck. Έχει πολλή δουλειά, δεν ξέρω πόσο μεγάλο θα βγει το βίντεο. Τέλος πάντων, έχουμε πολλή δουλειά. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Να σημειώσω πριν καν ξεκινήσω πως οτιδήποτε θα δείτε να κάνω είναι με δικιά μου βούληση, δικιά μου πρωτοβουλία. Δεν είμαι μάστορας, δεν είμαι ειδικός. Μπορεί να κάνω σίγουρα κάποια λάθη. Οπότε αρχικά έχω ανοίξει λίγο τα δέματά μου, έχω ανοίξει τα κουτιά να δω, να βεβαιωθώ ότι όλα βρίσκονται εδώ. Για αυτούς που μπορεί να μην έχουν ακόμα καταλάβει, θα τοποθετήσουμε οθόνη στο αυτοκίνητο. Έχουμε πάρει καινούριο πλαισιάκι, γιατί χρειάζεται και πλαίσιο, και θα μπει μια καινούρια οθόνη 10 ίντσες. Νομίζω ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε. Καφεδάκι έχουμε πάρει. Η βασικότερη χαζομάρα που έχω κάνει, πιστεύω, πέρα από το ότι δεν έχω φορτίσει το κινητό, που θα πρέπει να διακόψει το βίντεο, να περιμένω να φορτίσει για να συνεχίσω, είναι ότι δεν πήρα το τρίποδα. Ξέχασα να πάρω το τρίποδά μου, δεν μπορώ να στηρίζω κάπου το κινητό για να τραβάω timelapse βίντεο, να με βλέπετε δηλαδή να κάνω δουλειά. Οπότε θα πρέπει να κλείνω κάμερα, να κάνω λίγο δουλειά, να ξαναανοίγω κάμερα, να σας δείχνω τι έχω κάνει και να σας λέω. Έχω πάρει λίγο τα εργαλεία που θα χρειαστούμε για να βγάλουμε το περίγραμμα. Να σας πω ότι πρέπει να βγει πρώτα αυτός εδώ ο διακόπτης. Λοιπόν, πάμε να αποσυνδέσουμε φυσούλες. Λοιπόν, έχω κάνει λίγο δουλειά εδώ πέρα, όσο φόρτιζε το κινητό. Έχω βάλει την κάμερα οπισθοπορίας. Καταρχάς έπρεπε να βγει λίγο προφυλακτήρας, έπρεπε να κατέβει, γιατί έπρεπε να κάνουμε τρύπες. Η πρώτη τρύπα έγινε από κάτω, νάτι, για να μπορέσουν να περάσουν τα καλώδια. Εδώ πέρα ρεύματος και σήμα. Δεν γινόταν αλλιώς. Κάναμε και εδώ μία τρύπα στη λαμαρίνα. Έχω βάλει και ένα λάστιχο για να απορροφάει κραδασμούς και για να μην περνάνε νερά. Αν και είναι ο προφυλακτήρας, ok, δεν πειράζει. Λοιπόν, έχω φτιάξει λίγο τα καλώδια έτσι ομοιομορφά. Εδώ πέρα θα βάλουμε και λίγο έτσι μαύρη ταινία ή κόκκινη. Θα δούμε να κολλήσει πάνω το καλώδιο. Ωραία, δεν μας πειράζει. Έχει πάει από κάτω, ωραία. Και τώρα, τι έχω κάνει? Έχω ψάξει να βρω από το φανάρι θετικό αρνητικό για να μπορέσουμε να δώσουμε λίγο ρεύμα πίσω ουσιαστικά στην κάμερα. Έχω ανοίξει λίγο εδώ τα καλώδια. Δεν θα το κόψω εντελώς το καλώδιο. Έχω αυτό εδώ το εργαλείο, το οποίο θα μου δημιουργήσει εκεί πέρα ένα μικρό κενό. Λοιπόν, για να καταλάβετε τι έχει γίνει. Έτσι να κάνουμε λίγο zoom. Έλα, κάνε focus. Λοιπόν, έχουμε ανοίξει εδώ πέρα τα καλώδια. Θα πάρουμε τα καλώδια, θα τα ξεκινήσουμε και αυτά, εδώ, και θα τα ενώσουμε. Έχω παντρέψει καλώδια, τα έχω ενώσει, τώρα μένει λίγο να τα πιάσουμε όλα μαζί για να μην κουνηθούν, να τα βάλουμε και μέσα εδώ πέρα στο σπιράλ, για να μπορέσουμε σιγά σιγά να περάσουμε την εντολή μπροστά, εκεί. Λοιπόν, έχει αρχίσει να νυχτώνει, έχω βάλει flash, οπότε συγχωρέστε με άμα λίγο κάπως η ποιότητα έχει πέσει, έχει χαλάσει. Δεν ξέρω αν σας έχω δείξει. Έχω βάλει εκεί πέρα στη γωνία το GPS, είναι ο αντάπτορας του GPS, έχουμε τραβήξει το καλώδιο, έχει βγει εδώ. Όπως επίσης από αυτή την πλευρά έχω βάλει και το μικρόφωνο, ήταν να το βάλω εδώ ψηλά, αλλά δεν έφτανε το καλώδιο να περάσει από κάτω και να μου βγει εδώ. Οπότε το βάλαμε έτσι χαμηλά, να είναι και πιο όμορφο, δεν πειράζει, είναι μια χαρά, δεν ενοχλεί και την πόρτα μας, κλείνει κανονικά. Πάμε σιγά σιγά, έχουμε φέρει και την οθόνη να τη βάλουμε και να δούμε το τελικό αποτέλεσμα. Λοιπόν, όπως μπορείτε να δείτε έχει νυχτώσει εντελώς. Έχουμε βάλει όλα τα καλώδια, αυτό εδώ είναι το καλώδιο που έρχεται από πίσω από τη κάμερα, για να ενώσει. Ενώνει με ένα καλώδιο τώρα εδώ μέσα, πιάστα αυγό και κούρευτο. Αν κάποιος θέλει να κάνει κάτι παρόμοιο, μπορεί να μου στείλει ένα μήνυμα να τον βοηθήσω να του δείξω. Οι φύσες μας είναι όλα εντάξει. Έχουμε βάλει, εδώ είναι η κεραία, προέκταση κεραίας για να μπορέσει να μπει μέσα γιατί δεν έφτανε. Εδώ είναι το GPS μας, αυτό εκεί πέρα που είπαμε. Και εδώ πέρα είναι το μικρόφωνο. Επίσης οι καλωδιώσεις έχουν, άμα θελήσει κάποιος να βάλει το σύστημα κλπ. Τα έχει εδώ όλα έτοιμα. Τα βάζουμε όλα πίσω, μαζεύουμε, καθαρίζουμε, κάνουμε, ράνουμε. Να το βάλουμε μπροστά να δούμε ότι όλα δουλεύουν. Και πω με γκαβώνει και το flash, πολύ πιθανό
Το τελικό αποτέλεσμα να το δείτε εσείς αύριο. The next day. Καλημέρα φιλαράκια μου, δεύτερη συνεχόμενη ημέρα. Αν και χθες τεστάραμε όλα όσα έχουμε τοποθετήσει, έκανα ένα διπλό τσεκ και σήμερα, γιατί όπως λέει και ο λαός, της νύχτας τα καμώματα τα βλέπει μέρα και γελάει. Οπότε έκανα ένα διπλό τσεκ, δουλεύουν όλα άψογα, είμαστε φανταστικά. Πάμε να κάνουμε μια ανακεφαλαίωση, να σας δείξω λίγο και με ημέρα, με φως ημέρας, το πώς δείχνουν τα πράγματα, το τι έχει γίνει, πώς είναι ολοκληρωμένη η δουλειά, για να κρίνετε κι εσείς αναλόγως. Θα ξεκινήσουμε, εννοείται, με την κάμερα οπισθοπορίας, η οποία μπήκε εδώ στο κέντρο και είναι φανταστική, άψογη. Πάμε λίγο πάλι μέσα. Συνεχίζουμε με το μικρόφωνο. Πάμε και εδώ όπου είναι το GPS, εννοείται, tracking. Και εδώ από κάτω που έχουμε κάνει την τρύπα για να πέφτουν τα καλώδια USB, στα οποία πολύ φυσικά μπορείς να συνδέσεις είτε κάποιο στεκάκι USB για να ακούσεις μουσική ή να φορτίσεις ακόμα και τη συσκευή σου, το κινητό σου, μπλα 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 μπλα. Τι άλλο δεν έχω πει. Έχω πάθει πραγματικά πλάκα με την κάμερα οπισθοπορίας, με την ανάλυση. Θα την ανάψω σε λίγο να τη δείτε και εσείς. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος πραγματικά, όπως επίσης και με τα ηχεία που βάλαμε εδώ πέρα, τα JBL Stage 3, εννοείται στις μαμά εργοστασιακές θέσεις. Απλά εντάξει είναι, πόσες ίντσες είναι, 10 ίντσες αν δεν κάνω λάθος, δεν θυμάμαι, είναι τα μικρά ηχιάκια. Έχουν πολύ καλό ήχο για το μέγεθος του ηχείου. Απλά επειδή έχω συνηθίσει σε καλό ηχοσύστημα, προφανώς και δεν μου αρκεί και εννοείται ότι σε κάποιο μελλοντικό βίντεο θα βάλουμε πίσω στην εταζέρα, θα δω άλλα δύο ηχεία πιο μεγάλα, πιο normal, για να σπάει λίγο ο θόρυβος και να ακούγεται και πιο όμορφα, γιατί πίσω δεν ακούνε από πουθενά μουσική, ακούγεται από μπροστά. Πάμε να βάλουμε μπροστά το αυτοκίνητο, γυρνάμε. Επίσης συνδέεται με iPhone και με Android κινητό για να κάνεις share screen. Πάμε να δούμε λίγο και την Opisten. Βάλουμε Opisten. Λοιπόν, δεν ξέρω αν φαίνεται πολύ καλά στην κάμερα, αλλά έχει τόσο καλή ανάλυση που βλέπεις μέχρι και τα δέντρα που κουνιούνται και τα φυτά, ξέρω εγώ. Φανταστικό. Συνδέεται Bluetooth, συνδέεται Wi-Fi, κανονικά. Κάπου εδώ και κάπως έτσι ήρθε η ώρα να κλείσω με το βίντεο. Φυσικά, αν έχετε κάποια ερώτηση ή κάποια απορία, μπορείτε να μου στείλετε ένα μήνυμα στο Instagram ή ακόμα και κάποιο σχόλιο εδώ από κάτω. Άμα σας άρεσε το συγκεκριμένο βίντεο ή άμα το βρήκατε χρήσιμο, φυσικά μπορείτε να κάνετε ένα like. Και δεν ξεχνάμε να κάνουμε ένα subscribe, μια εγγραφή δηλαδή στο κανάλι μου, γιατί έτσι με στηρίζετε και με βοηθάτε στο να συνεχίσω να κάνω αυτά τα βίντεο. Θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο. Να είστε όλοι και όλες καλά. Bye.